Στο άλλο οριστικό έχουμε την ανακοίνωση σήμερα από τον κύριο Παναγιώτη και Παπτσόγλου. Την προηγούμενη φορά απέναντί σας ιτήθηκε, διεκδικεί δεύτερη φορά και βέβαια ακούμε ότι υπάρχει υποψηφιότητα από την κυρία Μαρία Τερζοπούλου, που νομίζω είναι συνεργάτη σας εδώ και 8 χρόνια στον Δήμο και αντιδήμαρχος, και του κυρίου Πασχάλη Οικονομίδη. Θα μπω στον πειρασμό να ρωτήσω τι θα στηρίξετε και τι θα κάνετε, σε λίγο βέβαια, αλλά σε πρώτη φάση θέλω να πείτε πώς βλέπετε το κλίμα να διαμορφώνεται. Εκτός και αν υπάρχουν και άλλες υποψηφιότητες που μπορεί ενδεχομένως να γνωρίζετε. Αν υπάρχει, να μας πείτε. Πώς βλέπετε, γιατί σήμερα είχαμε και την πρώτη επίσημη ανακοίνωση του κ. Παπτσόγλου. Πράγματι, σήμερα ανοίγει η αυλαία και για το Άργος οριστικό, αφού η πρώτη και όλες η υποψηφιότητα ανακοινώθηκε. Από εκεί και πέρα, πράγματι, γίνεται προσπάθεια, τουλάχιστον 2 ακόμη πρόσωπα να οργανώσουν και να προετοιμάσουν ψηφοδέλτιο, όπως είπατε ο κ. Οικονομίδης και η κυρία Τερζοπούλου. Εκτιμώ βέβαια ότι στο τέλος θα υπάρξει δυνατότητα, εφόσον το θελήσουν και εφόσον θέλουν να παραμείνουν στο σκηνικό της διεκδίκησης του Δήμου, ότι θα τα καταφέρουν και οι δυο. Εκτός και αν βρουν τρόπο και συνεργαστούν, γιατί και αυτό είναι ένα από τα ενδεχόμενα. Ωστόσο όμως αυτό είναι κάτι το οποίο δεν διαβλέπω και δεν θέλω να προδιαγράψω κάτι. Δεν είναι πληροφορία. Των δύο βασικά. Αυτό είναι τώρα. Γιατί ο κ. Παπτσόγλου έχει δηλώσει ότι κατεβαίνει. Οι υπόλοιποι δύο επίσης φαίνεται και από τις επαφές που κάνουν ζητούν πράγματι την βοήθεια συγκεκριμένων στελεχών, κάνουν επαφές, μαθαίνουν για πολύ καλά πρόσωπα τα οποία υπάρχουν στην περιοχή μας και που θέλουν να συνεργαστούν και με τους δύο και έχουν ελπίδες να προχωρήσουν. Από την άλλη, βεβαίως, ακούω και για κάποια πρόσωπα ακόμη συμπολίτες μου, οι οποίοι ενδιαφέρονται μένα, αλλά ακόμη είναι στα πρώτα βήματα και δεν ξέρω τελικά αν θα επικρατήσει η προσπάθειά τους, αν θα παραμείνουν στο σκηνικό. Πάντως, από 7 Ιουλίου μπαίνουμε σε προεκλογική εποχή, με βάση την εγκύκλιο επισήμως. Ξεκινάει δηλαδή η προεκλογική εκστρατεία, που σημαίνει ότι η προετοιμασία πρέπει να γίνει. Δεν μπορούμε να το αφήσουμε για Σεπτέμβριο-Οκτώβριο όλο αυτό. Είχαμε πει ότι μετά την ολοκλήρωση του Καλλικράτη θα μπαίναμε στη διαδικασία της ολοκλήρωσης. Και ίσως το κάνουμε πολύ νωρίς, γιατί θα είναι ιδιαίτερη αυτή η προεκλογική εκστρατεία με καινούργια δεδομένα, γι' αυτό κιόλας την απλώνουν, την ανοίγουν πολύ ίσως. Ακριβώς. Νομίζω ότι ο μήνας Ιούλιος πλέον θα είναι αυτός που θα ολοκληρώσει και θα καθορίσει πλέον τις υποψηφιότητες οριστικά. Άρα λοιπόν, ο κ. Οικονομίδης εξέφρασε μια άποψη σήμερα, μιλώντας στον Α, είπε ότι εγώ δεν βλέπω παραπάνω από 2 συνδυασμούς. Αυτό το συνδυάζει με το γεγονός ότι περίπου 90 άτομα χρειάζονται, 95 νομίζω, κάπου εκεί, και λέει ότι δεν πρέπει να μπούμε σε μια λογική να φτιάξουμε συνδυασμούς για να τους κάνουμε. Πρέπει να μπουν άνθρωποι που μπορούν να δουλέψουν. Αυτοί οι 3 λοιπόν, δεν ξέρω αν θα υπάρξουν άλλοι. Είστε υπέρ του να εμπλακεί, ας πούμε, η Νέα Δημοκρατία, το Πασόκ, και να στηρίξει τον έναν ή τον άλλον? Κομματικά, πώς το βλέπετε όλο αυτό? Κοιτάξτε να σας πω, αυτή τη φορά, κύριε Παράρα, θα δούμε πολλές εκπλήξεις καταρχήν. Θα υπάρξουν πολλές εκπλήξεις. Θα δούμε να διαφοροποιούνται πάρα πολλά. Υπάρχει μια πολιτική όσμωση. Βλέπουμε λοιπόν πρόσωπα τα οποία συνεργάζονται ένθεν και ένθεν. Είναι βέβαια κάτι το οποίο είχα αντιμετωπίσει και εγώ. Μάλιστα, είχα συνεργασίες και συμμετείχαν σε μένα στο ψηφοδέλτιό μου πρόσωπα τα οποία ήταν από διαφορετικούς χώρους. Ήταν όμως σε μικρότερο βαθμό. Τώρα το βλέπω να είναι σε πολύ μεγαλύτερο. Άρα λοιπόν να μην μας φαίνεται περίεργο τίποτα πλέον. Ναι. Και δεν το λέω μόνο για το δικό μου Δήμο, όπου ήδη τα πρώτα συμπτώματα και οι πρώτες συνεργασίες υπάρχουν, από ό,τι φαίνεται, όμως θα το δούμε να γίνεται και σε άλλους Δήμους. Οι πληροφορίες μου μιλούν πράγματι και για τους υπόλοιπους Δήμους. Είναι κάτι το οποίο επομένως θα ξεπεράσει παραταξιακά όρια. Είναι κάτι που το ζητάει ο κόσμος, το βλέπω δηλαδή, παρότι είμαι σε έναν χώρο, είναι ξεκαθαρισμένο αυτό. Αλλά βλέπω την αγωνία και τη διάθεση του κόσμου να ξεφύγει πλέον από αυτά τα όρια, την περιχαράκωση την παραδεξιακή και να ψάχνεται, να θέλει δηλαδή κάτι καινούριο. Ναι. Αυτό το καινούριο βέβαια δεν ξέρω στο πρόσωπο ποιον από αυτούς που θα διεκδικήσουν θα το βρει. Πόση εμπλοκή μπορεί να έχετε σε όλο αυτό? Δηλαδή, θα είστε δήμαρχος μέχρι 31 Δεκάτου του 2010. Ωστόσο, φαντάζομαι ότι μπορεί και να σας έχει ζητηθεί. Δεν ξέρω, εσείς το αποφασίζετε αυτό. Πόση εμπλοκή θα έχετε, πόση στήριξη μπορεί να δώσετε, φαντάζομαι στον κύριο Παπτσόγλου, όχι, ίσως σε ένα από τα 2 πρόσωπα. Το λέω αυτό με την έννοια ότι με τον κύριο Οικονομίδη, που είναι κοινοδημοκράτης, έχετε συνεργαστεί σε επίπεδο έργων. Μου έλεγε σήμερα, ας πούμε, ότι έχετε δουλέψει πάρα πολύ στενά μαζί όλα αυτά τα χρόνια. Η κυρία Τερζοπούλου είναι δήμαρχός σας. Θα μπείτε στη λογική, είτε ακόμα και να διαμορφώσετε ή να συμμετέχετε στη διαμόρφωση των ψηφοδελτίων τους? Κοιτάξτε, ή θέλετε να μείνετε απ' έξω από την ιστορία? Είναι σίγουρα δύσκολη η θέση μου. Αυτό που μπορώ να πω όμως ότι είναι και οι 2 αξιόλογα πρόσωπα. Πράγματι, είχα συνεργασία στενή και με τους 2. Και όταν λέω στενή, για να μην παρεξηγηθώ, δεν υπήρχε ταύτιση ενεργειών απόλυτη, αλλά ωστόσο, όταν χρειάστηκε και όταν ζητήθηκε, βεβαίως η μία εννοώντας την Δημοτική Σύμβουλο ήταν κοντά μου και ήταν αντιδήμαρχος τα περισσότερα χρόνια. Από την άλλη όμως και ο Οικονομίδης ο Πασχάλης ήταν στενά συνεργάτης μέσα από τον προγραμματισμό της Νομαρχιακής Αυτοδιοίκησης, προβληματισμένος και αυτός για τα ζητήματα της περιοχής.
ήταν πάντοτε και εκείνος κοντά στα θέματα και του Δήμου, βεβαίως όπως και στα υπόλοιπα θέματα του νομού. Είναι λοιπόν σε μια θέση η οποία θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτική. Εκτιμώ ότι θα πρέπει μόνοι τους να κάνουν την προσπάθεια αρχικά ώστε να δυναμώσουν μέσα από τα ψηφοδέλτια τα οποία θα πρέπει να ισχυροποιήσουν, και όταν βεβαίως αυτά πάρουν σάρκα και οστά, τότε εκείνοι είναι που θα πρέπει να βγουν και να ζητήσουν από τον κόσμο τη στήριξη. Εγώ η θέση μου αλλά και η ιδιότητά μου νομίζω ότι επιβάλλει να είμαι και προσεκτικός αλλά και απέναντί τους φιλικός, ώστε να πάνε μεν καλά αλλά να μην πάρω τη μία ή την άλλη πλευρά. Και όταν μπει το δίλημμα ή όταν κάποια στιγμή η δημοτική σας σύμβουλος μπορεί να σας πει «Δήμαρχε, σε στήριξα 8 χρόνια, θέλω να με στηρίξει εμένα τώρα». Εκεί αυτό πώς το χειρίζεστε? Δεν ξέρω αν το έχει κάνει. Λέω υποθετικά γιατί είναι και λογικό να το πεις ως ένας συνεργάτης σας. Ότι Νίκο, σε στηρίξαμε με νύχια και με δόντια. Εσύ θα μπει στη διαδικασία αυτή να με στηρίξει εμένα? Φαντάζομαι ότι αυτά που με ρωτάτε είναι για να καταλάβετε. Θέλω να καταλάβω την στάση σας. Είναι για να καταλάβετε γενικότερα πώς μπορεί να αντιμετωπίζει ένα ζήτημα κάποιος ο οποίος βρίσκεται σε αυτή τη θέση, και όχι εγώ ειδικά για την περίπτωση των δικών μας των δύο αυτών προσώπων. Γι' αυτό γιατί σας απάντησα ήδη. Ότι δεν πρόκειται να πάρω θέση σε καμία περίπτωση υπέρ του ενός υπέρ του άλλου. Στην διαμόρφωση του ψηφοδελτίου. Επίσης το ίδιο πράγμα. Το λέω, είναι το ίδιο πράγμα. Σίγουρα θα πρέπει να αναζητήσουν τα πρόσωπα μέσα από την δική τους προσπάθεια. Περνάτε ένα μήνυμα και λέτε ότι όλη αυτή την ιστορία δεν μπορούν να την κερδίσουν με τη στήριξη του ενός ή του άλλου. Πρέπει μόνοι τους να δώσουν το στίγμα, λέτε, και μόνοι τους να περάσουν τα πρώτα μηνύματα. Όταν εγώ ασχολήθηκα, κύριε Παραδά, όταν ξεκίναγα, ήταν μια διαφορετική κατάσταση. Ήμουνα μόνος. Τώρα τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά και αντιλαμβάνεστε ότι γι' αυτό το λόγο λοιπόν θα πρέπει να είμαστε κάποιοι παράγοντες λίγο πιο προσεκτικοί, γιατί πιστεύω ότι από μόνη της αυτή η κατάσταση θα πάει προς το καλό και το δικό τους. Η οποιαδήποτε βεβαιασμένη προσπάθεια επηρεασμού ενδεχομένως να φέρει και αρνητικά αποτελέσματα. Δεν είναι πάντα καλό. Γι' αυτό λοιπόν θέλει πολύ μεγάλη προσοχή και για τους ίδιους. Την στιγμή αυτή, στα τρία αυτά πρόσωπα, βλέπετε κάποιος να έχει το προβάδισμα, ή αυτό που λέμε, αν θέλετε, και ποδοσφαιρικά να είναι και φαβορί? Βλέπετε κάποιος να είναι μπροστά? Δεν υπάρχει κανένας φαβορί. Ξεκινάνε όλοι από την ίδια βάση, ανεξάρτητα από το αν κάποιος ανακοίνωσε σήμερα ή κάποιος ανακοινώσει μετά από λίγες μέρες. Εγώ να θυμίσω και πάλι ότι ανακοίνωσα πολύ κοντά στο χρονικό διάστημα, στο χρόνο των εκλογών. Ήμουνα, αν θυμάμαι καλά, γύρω στον 1,5-2 μήνες πριν, και όμως ήταν ένας αέρας νίκης και ένας αέρας ο οποίος έδειξε από την πρώτη στιγμή. Ας μην βιάζονται λοιπόν αρκετοί. Έχουμε χρόνο ακόμη, και αυτό που είπαμε για τον Ιούλιο δίνει δυνατότητα και για παραπέρα. Ο κόσμος ακόμη σκέφτεται. Είναι προβληματισμένος, βλέπει. Αφήνουμε λοιπόν τον χρόνο και είμαστε εδώ πάλι να τα σχολιάσουμε.